Μάουτ, αγωνιστικό μέρος δεύτερο. Το Αγώη ξυπνάει τον Αγωγιάτη, λέει η παροιμία, και κάτι τέτοιο συνέβη χθες στο Αλεξάνδριο. Κάτι έντονη απειλή του Απόλλωνα που μάλιστα προηγήθηκε με 31-22 στο 18 και διατήρησε την πρωτοπορία ως και το ημίχρονο. Κάτι από δοκιμασίες εξέδρας επιδικαίων και αδίκων αφύπνισαν τον ΠΑΟΚ. Ο Πρέλεβιτς πήρε το όπλο του σημειώνοντας 21 πόντους και το 80-61 έλθει φυσιολογικά. Όσο για τον τεπούτο του Άντριου Γκέιζ, ο Αυστραλός έγραψε 17 πόντους και 7 rebound. Ο λόγος τον Αλέξη Νικηφορίδη. Εν μέσω από δοκιμασιών, κατά προπονητή και παικτών από τους 2.500 φιλάθλους που βρέθηκαν στο Αλεξάνδριο, ο ΠΑΟΚ επιβλήθηκε το Απόλλωνα Πάτρας με σκορ 80-61. Η διαφορά όμως των 19 πόντων είναι εξ ολοκλήρου πλασματική, αφού ο ΠΑΟΚ του πρώτου μέρους ήταν απογοητευτικός. Σίγουρα όταν υπάρχει αμφισβήτηση, έχουμε τα προηγούμενα φαινόμενα που είπα, άγχους και κάποιο κακό κλίμα στην ομάδα. Νομίζω ότι, όπως είπα και πριν, η βοήθεια πρέπει να έρθει από τους φιλάθλους, όπως έχει έρθει όλα αυτά τα χρόνια. Σου χρωστάμε πολλά και νομίζω ότι. Επειδή τους χρωστάμε πολλά, θα τους δώσουμε και πολλά στο μέλλον. Για μας δώστα ούτιτσαλα πρέσβεγα εισγούμενα ουκάθμιτσα ο Μόσκη. Και για μας πριν απ' όλα πέδρασε πάρα πολύ αυτός ο αγώνας στη Μόσα με την ΤΣΣΚΑ. Εμείς είναι η πρώτα πόστα ούσουλα δώστα λέζαρνο ουκάθμιτσο. Ήταν. Η πρώτα πόστα δώστα φρίκ πέτη γράψε δώστα λέζαρνο ουκάθμιτσο. Και η πρώτη πεντάδα που μπήκε στο γήπεδο μπήκε πολύ χαλαρωμένη. Ο αγώνας στιγματίστηκε από ένα επεισόδιο μεταξύ του Τζον Κόρφα και του Ντράγκαν Σάκοτα, όταν στο 14ο λεπτό ο Σέρβος Κόουτς κάλεσε time out, ενώ συγχρόνως αντικαθιστούσε τον Κόρφα που αντέδρασε κλωτσώντας καρέκλες. Στη διάρκεια του ημιχρόνου δόθηκαν εξηγήσεις και μετά τη λήξη του αγώνα ο Τζον Κόρφας ανέλαβε τις ευθύνες του. Εγώ θα σας πω μόνο ένα πράγμα. Σήμερα έκανα λάθος για την ομάδα μου και. Ήταν δικό μου λάθος. Ο Απόλλωνας είχε το προβάδισμα στο σκορ ολόκληρο το πρώτο μέρος. Κυνηγούσε τον ΠΑΟΚ μέχρι το 31ο λεπτό, όταν επιβλήθη ο Τζάκης με 5 φάουλ και ενώ το σκορ ήταν 55-50. Τα επόμενα 5 λεπτά, ο Απόλλωνας σημείωσε μόλις ένα πόντο και ο αγώνας τελείωσε κάπου εκεί. Όσο Γεράσιμος ήταν μέσα στο παιχνίδι, η ομάδα μου έλεγχε αρκετά καλά το ρυθμό του παιχνιδιού. Ήμασταν κοντά στο παιχνίδι, πάνω στο σκορ. Από εκείνο το σημείο και μετά και με τη μεγάλη πίεση που δεχτήκαμε από τον ΠΑΟΚ δεν αντέξαμε.